για εσάς ο ΑΟ Τρίκαλα? Έχω να πω ότι είναι γεγονός ότι οι λαοί που απαξίωσαν την ιστορία τους έχουν χαθεί. Ο ΑΟΤ είναι ιδέα όλων των και είναι στις καρδιάς όλων των τρικαλινών φιλάθλων και θα μείνει αναλύουτη η ιστορία του. Όταν οι παλιοί, οι νέοι και το μέλλον ενώσει τις δυνάμεις τους, πάντα θα είναι νικητές. Γιατί θα πρέπει ο κόσμος στον Τρικάλο να στηρίξει την ομάδα? Γιατί γίνεται μια καινούργια προσπάθεια, κτίζεται μια άλλη ομάδα η οποία έχει την ανάγκη της στήριξης όλων των φορέων. Και νομίζω πως δεν θα πρέπει να σταθούμε μόνο σε ένα άτομο να προσπαθεί. Υπάρχουν φορείς που μπορούν να βοηθήσουν, έχουν τη δυνατότητα να συμβάλλουν και αυτοί, να γίνουν αρρωγοί της ομάδος. Είναι η ιστορία του τρικαλινού ποδοσφαίρου, ιστορία όλης της Ελλάδος. Για μας που έχουμε περάσει από τι σημαίνει πάρα πολλά. Πάνω απ' όλα γίναμε γνωστοί μέσα από τον ΑΟ Τρίκαλα και πιστεύω έτσι να συνεχίσει και να δώσει δυνατότητα σε νέα παιδιά τρικαλινά να γίνουν ακόμη πιο γνωστοί μέσα από τον ΑΟ Τρίκαλα. Ποιο είναι το μήνυμα στον τρικαλινό κόσμο που ενίοτε συμπαραστέκεται στην ομάδα? Σίγουρα πάλι να στηρίξουν την ομάδα. Είναι κάποιοι καινούργιοι άνθρωποι που έχουν την ομάδα φέτος, σίγουρα θέλουν στήριξη και πιστεύω ότι άμα υπάρξει στήριξη και αυτά που βλέπουμε στις πρώτες κινήσεις δείχνουν ότι κάτι καλό θα γίνει φέτος στον ΑΟ Τρίκαλα. Είναι η ιστορία της πόλης, είναι ομάδα που μεγαλώνει γενιές και ποδοσφαιριστών και φιλάθλων και χρειάζεται τη στήριξη όλων μας. Το μήνυμά σου στον κόσμο ποιο είναι? Όταν ξεκινάει μια καινούργια προσπάθεια πρέπει όλοι να τη στηρίζουμε και να προχωράμε όλοι μαζί και ενωμένοι μπροστά.